Η Εκκλησία μας υπήρξε ένα αληθές εθνικό θησαυροφυλάκιο και ιερό εθνικό εργαστήρι που μέσα του κατά τους σκοτεινούς χρόνους της δουλείας ζωογονούνται και αναθερμαίνονται τα εθνικά ιδανικά και τελείται το μυστήριο της εθνικής Αναστάσεως. Το ελληνικό κράτος όταν πια πάντρεψε την Εκκλησία με τον εθνικισμό, τον κοσμικό εθνικισμό, έφτιαξε και ορισμένους υποβοηθητικούς μύθους. Η ώρα σημαίνει ακόμα του τι άνοιξη, ραγιάδες. Ο γνωστότερος μύθος είναι το κρυφό σχολείο. Ότι οι παπάδες κινδύνευαν όταν δίδασκαν τα παιδιά στο σχολείο του χωριού γράμματα, ότι αυτό γινόταν κρυφά γιατί οι Τούρκοι το απαγόρευαν. Ο περίφημος πίνακας του Νικόλαου Γκίζη, το κρυφό σχολείο, φτιάχτηκε το 1886. Ο Γκίζης ανήκει στη σχολή του Μονάχου, που συνεχίζει την παράδοση των φιλελλήνων βαβαρών ζωγράφων, απεικονίζοντας μορφές και στιγμιότυπα της Επανάστασης. Η δύναμη της εικόνας βρίσκεται στο ρεαλισμό και την υποβλητική της ατμόσφαιρα. Όμως και αυτό το στιγμιότυπο είναι εντελώς φανταστικό. Αγωνιστείτε μόλις σας στην ψυχή για να ξαναγίνει η Ελλάδα μας ελεύθερη. Μη σας νοιάζει, παιδιά. Το κρυφό σχολείο είναι δημιούργημα του ελληνικού κράτους μετά. Γιατί? Για να τονώσει, να δώσει μια ξεχωριστή θέση στη θρησκεία, στον τρόπο που διδάσκεται η θρησκεία στα σχολεία. Η θρησκεία δεν πιστεύει στα εγκόσμια. Ετοιμάζει τους καλούς χριστιανούς για την άλλη ζωή. Ο κώδικας δεν περιλαμβάνει επαναστάσεις. Η επανάσταση είναι κακό πράγμα. Δεν είναι θέληση του Θεού εσύ να σηκωθείς και να τα κάνεις λίμπα. Όταν όμως έρχεται το ελληνικό κράτος, το οποίο είναι προϊόν της επαναστάσεως, πρέπει να βάλει και την Εκκλησία στην γενεαλογία των επαναστατών. Βεβαίως υπήρξαν παπάδες επαναστάτες, αλλά δεν ήταν, ας πούμε, η επίσημη εκκλησία. Δεν νομίζω ότι οι Τούρκοι ενδιαφέρονταν για το αν οι τζιμίδες μιλούσαν ελληνικά ή σλάβικα. Τους απασχολούσε η δική τους η πιστή να μιλάνε τις γλώσσες του Ισλάμ. Τώρα τι κάνανε οι τζιμίδες, τι τους ένοιαζε αυτούς, δεν νομίζω τους απασχολούσε. Αυτός είναι ένας μύθος. Lenen door Petro Luarasit shkollën e kishës. Po se bënja do të atë punë. Unë 3 klasë fillore kam. Dhe ai e ktheu shqip. E ktheu. Nuk e shikon mëkatin ku keren? Jo. Mësojnë gjuhën e nënës. E kanë me letë, vej me dëshirë, unë atje kam dërguar edhe djalen. Ma to theos. Në kishën tu është në Shqip edhe një pjesë e meshës së shenjtë. E vërtetë është edhe kjo? E vërtetë. As këtu nuk e shikon mëkatin? Atë gjuhë marrin vesh këtu. Pastaj dëgjonin me qetësi. Prifta drejtje ti! To, satana. Kjo është shkelje kanunore e pa dëgjuar. Si guxohet të përdosësh tempullin e Krishtit me gjuhë të paqen? Greqishtja. Kjo është gjuha e Perëndis. E drejt. E drejt. 40 me tani do bësh tani atje në fund të dhomës. Për mëkatet që nxorën nga goja këtu. Do t'i bëj. Do t'i bëj. Petro Luaras, me qëllim të vlerë besën tonë ortodokse, të trondit themelet e kishës sonë, mbrojtur me gjakun e martirëve dhe të apostujve
prej 1792 vjetësh për hap e propagandon libra të cilat prej vitesh i zhvetëm toj dhe i dogji ama jonë kisha e madhe Krishtit, patriarkia, cili do nga të krishterët që do të pranoj libra nga i mallkuari, qoftë i zvetënuar prej Perëndisë së plot fuqishëm. Ky është lënës dhe tradhtori i fesë që kishërohet me gjithë fëmijë. Nuk keni të drejtë ta qasni në kishë, as atë, as familjen, as të bëni në një shërbim fetar, deri sa të pendohet dhe të kthehet nga udhë e keqe që pason. Μιλούσαν ελληνικά ή σλάβικα. Τους απασχολούσε η δική τους οι πιστοί να μιλάνε τις γλώσσες του Ισλάμ. Τώρα τι κάνανε οι τζιμίδες, τι τους ένοιαζε αυτούς, δεν νομίζω τους απασχολούσε. Αυτός είναι ένας μύθος.